Γεια σας. Αύριο είναι η τελετή απονομής των Όσκαρς και η μεγάλη βραδιά σε λίγο φτάνει. Εμείς έχουμε έρθει να κάνουμε φάρσα σε ανυποψία στον κόσμο για να δούμε πόσο ανυπόμονοι είστε για να μάθετε ποιος θα κερδίσει το χρυσό αγαλματίδιο του πρώτου ανδρικού ρόλου. Συγγνώμη, μπορείτε να μου το κρατήσετε λίγο? Το φάκελο, προσέχτε μου. Και αυτό. Τα ανοίξατε αυτό? Όχι. Πάτησε η κοπέλα. Το κόκκινο φουστάνι, αλήθεια. Σίγουρα, αφού είναι ανοιχτό. Δεν το πήρα. Μισό λεπτό. Έλα, κέντρο, με λαμβάνεις? Ο φάκελος ανοίχτηκε. Δεν τον έχω πειράξει. Μισό λεπτάκι, περιμένετε παρακαλώ. Ναι. Δυστυχώς θα πρέπει να με ακολουθήσετε. Περάστε λίγο παρακαλώ. Περάστε παρακαλώ λίγο από εδώ. Περάστε από εδώ. Περάστε. Μήπως μπορείτε να κρατήσετε λίγο αυτά? Θα κρατήσω. Ευχαριστώ. Γιατί ανοίξατε το φάκελο, κύριε? Το περιεχόμενο του είναι απόρριτο. Ποιος σας τον έδωσε, κύριε? Μια κυρία. Μισό λεπτάκι, κύριε. Λαμβάνεις κέντρο. Λαμβάνεις κέντρο. Ο φάκελος ανοίχθηκε. Παιδιά, συγγνώμη, μπορείτε να μου κρατήσετε λίγο αυτά? Ένα λεπτό. Έρχομαι. Ένα λεπτό, έρχομαι. Έλα τώρα, εγώ είμαι περίεργος, όμως άνοιξε το. Ένα λεπτάκι, με το φάκελο. Λίγο γρήγορα, Ευχαριστώ. Sorry. Can you hold this, please, because I have to go. Γιατί ανοίξατε το φάκελο, κύριε? Δεν άνοιξα Αφού είναι ανοιχτός ο φάκελος. Δεν τον άνοιξα. Το ξέρετε ότι έχει μέσα περιεχόμενο απόρριτο? Έχει περιεχόμενο απόρριτο, κύριε. Δεν το άνοιξε, κύριε, μόλις μου το δώσανε. Αφού είναι ανοιχτός, κύριε. Έτσι μου το δώσανε. Κατά κινητό. Κέντρο, με λαμβάνεις? Ο φάκελος ανοίχτηκε. Το γνωρίζετε? Excuse me. Δεν άνοιξα τίποτα. Πού με είδατε? Ανοιχτός ήταν. Θα πρέπει να με ακολουθήσετε, κύριε. Περάστε παρακαλώ. Πλάκα σε κάνει. Ευχαριστώ, αγάπη. Τι γίνεται, παιδιά? Θέλω να δει ποια είναι τα Όσκαρ.